Ρόζα! Πρέπει να γεμίσει, μη φέρεσαι σαρκικά, η ψυχή μόνο θα ανθίσει. 8. Έδωσε θέλω προσεπτικό, μείνε μακριά από το πιο ακουστικό ναρκωτικό. Αν είσαι πόρος ηρωίνης, απλά θα σου το πω. Εύχομαι όταν πεθάνεις μην αντικρίσεις Θεό. Νούμερο 9. Μην τη ρωτήσεις γιατί δεν είναι κοντά σου. Τώρα τη βλέπεις και γυρνά τα σωθικά σου. Να της πεις σε ποιο σατανά πουλήσες τα όνειρά σου. Σε ποια κόλαση τώρα λιώνει η καρδιά σου. Στάσω ένα λεπτό πριν με πεις κομπλεξικό. Έχω μάθει να πιστεύω στους ανθρώπους να αγαπώ. Παρ' όλα αυτά είμαι εδώ και δεν ξεχνώ τον κανόνα νούμερο 10. Ποτέ μην εμπιστεύεσαι γυναίκα. Έγινε. Άρα ξεκινάς κι εσύ. Κομπλέ, θα το πούμε από κοντά με. Έλα, πάει, έλα. Συγγνώμη. Ορίστε. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Όλα καλά, είσαι εντάξει. Δεν μπορώ να σου πω τώρα. Πρέπει να με βοηθήσεις να κρυφτώ κάπου. Κόριτσι μου, τι λες? Δεν μπορώ να σε κρύψω, ούτε μπορώ να σε βοηθήσω με αυτά που μου λες. Ωραία. Πού πηγαίνεις τώρα? Στο κέντρο. Γιατί? Μπορώ τουλάχιστον να έρθω μαζί σου? Μήπως πάλι να είμαι με κάποιον άλλον? Σε παρακαλώ, πάρε με έστω μέχρι το κέντρο και θα τα εξηγήσω όλα. Εντάξει, θα έρθεις μαζί μου, αλλά θα μου τα πεις όλα. Και για πες. Τι να πω? Καταρχάς δεν συστηθήκαμε. Είμαι ο Δημήτρης. Ρόζα, χάρηκα. Και για πες ρε Ρόζα, γιατί είσαι σε αυτή την κατάσταση? Να, τα πράγματα δεν πάνε καλά στο σπίτι τον τελευταίο καιρό. Οι γονείς μου, ο μπαμπάς δηλαδή, λείπει όλη μέρα σχεδόν από το σπίτι. Και όταν γυρνάει σπίτι, είναι συνήθως νευριασμένος και ξεσπάει στη μαμά. Τον τελευταίο καιρό ξεσπάει και σε μένα. Γι' αυτό σήμερα αποφάσισα να το σκάσω από το σπίτι. Κάτσε ρε Ρόζα, γιατί αυτό που μου λες είναι σοβαρά. Τι έγινε σήμερα και σε έκανε να το σκάσεις από το σπίτι? Ρόζα! Τι θες? Κατέβα να μου πάρεις 2 μπύρες από το μαγαζί. Δεν μπορώ τώρα, διαβάζω. Και τι πάει να πει αυτό? Σου ζήτησα κάτι? Μα διαβάζω. Πρόσεχε πως μου μιλάς, ρε. Το άκουσες, ρε. Άντε ρε Μίτσο, τι κάνεις 1 ώρα? Η κοπελίτσα? Πέτρο από εδώ η Ρόζα. Ρόζα, θέλω να πάω μέσα με τον Πέτρο και να του πεις ότι ακριβώς μου είπες. Όσο εγώ θα μιλάω με τα παιδιά. Θα με πεις βρελάκια. Τώρα. Λίγο μικρή δεν σου πέφτει? Θα μην κόψεις την πλάκα. Γεια σου Μαρία.
Λοιπόν, παιδιά, τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Τι σημαίνει? Η μικρή χρειάζεται επιγόντως βοήθεια. Πραγματικά δεν ξέρω τι να πω. Πόσο σκουπίδι μπορεί να είσαι για να αφαιρθείς έτσι σε ένα παιδί και πόσο μάλλον στην ίδια σου την κόρη. Λοιπόν, Ρόζα, φαντάζομαι πως ο Μίτσος το έχει πει ήδη ότι θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να σε βοηθήσουμε. Το ξέρω και σας ευχαριστώ. Αδερφέ μου, η κατάσταση είναι όντως σοβαρή. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάποια λύση. Εκτός κι αν. Ναι. Λοιπόν, είναι Δημήτριάκου. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ σοβαρή. Μου χρήζει μια κόλαση. Εγώ σκέφτηκα κάτι, αλλά δεν νομίζω να σε αρέσει. Ξέρεις, ο ρουμπάς μου είναι αστυνομικό. Άκουσα με. Ξέρω, δεν έχεις την καλή γράψη για την αστυνομία. Σε αυτή την περίπτωση όμως, θέλει να το μάλλον μια εκτός ψυχούλας. Πρέπει να αφήσουμε τα πιστεύω μας πίσω. Τι γίνεται, στα πυρόζα? Η φίλη μου με τα είπε και τα έχω χάσει. Εσείς μιλήσατε? Ναι, τώρα η Αμαλία πήρε τον πατέρα της, που είναι αστυνομικός, για να μας πει τι να κάνουμε. Ποια αστυνομία, ρε Μίτσο? Να πάμε σπίτι να τους αφήσουμε στο ξύλο. Κοντέ, ρέμισε, μην ξεχνάς πως ό,τι κάνουμε, πειράζει και τη μικρή. Εντάξει, έχεις δίκιο. Μακάρι να μην τα κάνουμε πάλι σκατά. Χαλάρωσε, ρε μαλάκα, που είσαι αστυνομικός. Λοιπόν, παιδάκια, κατεβείτε. Λοιπόν, παιδιά, μίλησα με τον μπαμπά μου και είπε ότι η μικρή πρέπει να καταθέσει. Οπότε συναντήκαμε και προς την στιγμή έρχεται να την πάρει το ταχυδρομείο. Θα χρειαστεί να πάω κι εγώ μαζί της να δώσω κατάθεση. Όχι, εντάξει. Ο πατέρας μου πως η κατάσταση της μικρής αρκεί για να την συλλάβει. Αλλά από τώρα έρχεται το περιπολικό που ψάχνει. Εσύ πρέπει να συλλάβει. Ναι. Καλύτερα και τώρα να κάνει καλό. Είσαι πολύ μεγάλος μάγκας, να προσέχεις και ό,τι και να γίνει ξέρεις που θα μάθεις. Ρόζα μου, ελπίζω να σε βοηθήσαμε αρκετά και από εδώ και πέρα όλα θα πάνε καλά. Είσαι από τα δυνατότερα άτομα που ξέρω και θα είμαστε πάντα εδώ για σένα. Να προσέχεις. Δημήτρη. Ρόζα, τι έγινε, τι συνέβη με το τμήμα? Τα ίδια. Με γύρισαν σπίτι. Σοκ προκαλεί ο ξυλοδαρμός 44χρονης αστυνομικού στη Λάρισα από το σύζυγό της. Η γυναίκα μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με τραύματα. Μαρία, μάλιστα, σύμφωνα με το ιατροδικαστή, η κατάσταση είναι παραμετρημένη και είναι η κατάσταση της υγείας της. Στο Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισσας νοσηλεύεται η 40. Άντρες με μέσα! Γιατί εδώ έχει χτυπημένες γυναίκες, έχει εκπριστοκροτούμενες σφαίρες. Εδώ έχουνε χάσει τα λογικά τους, εδώ εκδίδουν και γαμάνε τα παιδιά τους. Ποια δικαιοσύνη πες μου, ποια δημοκρατία, που είναι η ισότητα και η αμεροληψία. Πώς να ξεχάσω όσα απήγγειλε ο Ρίτσος, πως για τους μπάσταρδους αυτούς να μην εκπέμπω μίσος. Εδώ το κράτος εσβήνει, στο άψε σβήσε. Μην αντιδράς, μην αντιμιλάς, μην κινείσαι. Στον πάτσο τον πολιτικό, το δημοσιογράφο, που κάνουν κατάχρηση εξουσίας και αρνούνται όσα γράφω. Εγώ θέλω η κόρη μου να περπατάει σε αυτούς τους δρόμους. Γι' αυτό θέλω στο γιο σου να μάθεις τρόπους. Κι όσο καμπόσος και καλά το παίζεις, έχεις θέματα. Τα γυναίκα εκεί έξω είναι πιο δυνατή από εσένα, μπρατ. Θα τη στέκομαι πάντα πρόθυμα σε μέτρα δρακόντια. Ποιος θα αντέξει, θα φανεί στα πεζοδρόμια. Μας διώχνουν από τον τόπο μας, μα φως στο τούνελ βρήκα. Δεν θα μου πάρουνε τα μουνόπανα την ελπίδα.